Βασίκη μου, σιγάρε. Έτσι και το ναυτί. Άμα το ναυτί σου πάει καλαμάτα, έτσι. Σιγάρε, του έχω βάλει και GPS. Αλλά δεν του λέει. Έλα, Μιχαλάκη. Φτάσαμε στην εκκλησία. Φτάσαμε. Ναι, έλα να σε παρκάρω. Στράτα, στρατούλα, στράτα, στρατού. Τι κάνεις εκεί ρε? Κλείστο ρε το άλλο. Δεν κλείνει το ρημάδι. Κλείστο για θα σου πέσει το μπεμπιλίνο. Μπράβο. Φτάσαμε. Τράβηξες χειρόφρονο. Παντρεύομαι. Δεν το ξέρουμε ρε. Παντρεύομαι. Ναι, λοιπόν. Είμαι πολύ συγκινημένος. Έλεγα κι εγώ τι μυρίζει τόση ώρα. Και ξέρεις όταν εγώ συγκινούμαι. Ξέρω, σου φεύγουνε. Πώς είμαι? Με την ανθοδέσμη. Σαν επιτάφιος θρήνος. Το κουστούμι. Το φοράς ρε. Όχι, πώς είναι πάνω μου. Παναγία μου. Το κουστούμι επάνω σου μιλάει ρε. Και τι λέει? Κρίμα που θα με φάει το χώμα. Αγισίλα, κουμπαρούλι μου, είναι όλα έτοιμα για το γάμο. Όλα έτοιμα. Στέφανα έφερες? Τα έφερα και έχουνε μοβ κορδέλα. Σου έκανα και μία αφιέρωση στον αγαπημένο μας Μιχαλάκη να ζούμε να τον θυμώ. Ρύζι, έφερες? Όχι. Και τι θα μου πετάξετε? Ριζόγαλο. Θα σου κάνει. Με δουλεύεις. Καθόλου, Μιχάλη μου. Πού να το φανταζόμουν, Αγισίλα, εγώ που είμαι κατά του γάμου. Ναι. Πως θα φτάνει το πλήρωμα του χρόνου, να παντρευτώ, να κάνω οικογένεια, παιδιά, εγγόνια. Ρε, σάμπος μικρός δεν μπαίνει στα βάσανα. Μήπως να το ξανασκεφτείς? Όχι. Ρε, τα εγγόνια έχουν έξοδα. Όχι. Θέλω να χορέψω το χορό του Ισαΐα. Ο χορός του Ζαλόγκου σου πάει καλύτερα. Μα πού είναι οι καλεσμένοι, πού είναι οι συμμαθητές, οι φίλοι μου? Δεν στο είπα. Δεν θα έρθουνε. Έχουνε πάει για ραδίκια. Μαζεύουνε ραδίκια. Όχι, τα βλέπουνε ανάποδα. Ο παπάς, πού είναι ο παπάς? Διαβάζει άλλο. Δεν βιάζεσαι γι' αυτό. Εντάξει, όλα είναι under control. Η νύφη. Πού είναι η νύφη? Στολίζεται η νύφη βρε. Τέτοια ομορφιά παίρνει να μην στολιστεί. Καλά, Αγισίλα. Της έχω πάρει ένα νυφικό πολύ σεξι. Δεν το πιστεύω. Ναι, όλο το πόδι έξω. Έχει ένα πόδι. Και εσύ ένα πόδι στον τάφο έχεις. Δεν μου λες ρε. Ναι. Πόσο χρόνο είναι η νύφη? 25. Ωραία, ταιριάζει. Με μένα? Με την πίεσή σου. 25 είναι κι αυτή. Πού τη γνώρισες ρε? Γνωριστήκαμε στην τράπεζα. Ιδηλιακών περιβάλλον. Είχα πάει να πάρω τη σύνταξή μου. Ναι. Και χτίμησε πολύ Το βιβλιάριο. την προσωπικότητά μου. Μου διέφυγε αυτό. Αγισίλα, Έλα. με κοίταξε τα μάτια με θαυμασμό. Θαύμαζε το καταράκτη σου. Με ρώτησε τι ζώδιον είμαι. Δεινόσαυρος δεν. Μετά μου έπιασε το χέρι. Πώς τα κατάφερε με τέτοιο τρέμο? Κοίτα εδώ, κοίτα. Έτσι μου ήρθε να σου βάλω λίγο καφέ να το κάνεις φραπέ. Αγισίλα, μου πιάσε το χέρι και μου είπε ότι της αρέσουν πολύ όριμοι άντρες. Έλα Μιχαλάκη μου, εσύ δεν είσαι απλός όριμος. Είσαι έτοιμος για κομπόστα. Μετά, Αγισίλα, αναδιπλώθηκα. Βγήκαμε ρομαντικό ραντεβού. Πού ρε? Την πήγα στην Ακρόπολη. Της έδειξα τις Καριάτιδες. Καλά έκανες. Τις γνώρισες τις συμμαθητριές. Και μετά ήπιαμε καφέ. Της παρηγοριάς. Καπουτσίνο. Με σένα Μιχάλη μου μόνο καπουτσίνο θα πίνει. Γιατί από πουτσίνο... Ούτε καλαμάκι της γρανίτας δεν υπάρχει. Μετά... Πήρα θάρρος. Και της έδωσα ένα καυτό φιλί. Ρουφιχτό. Και μετά έψαχνα στη μασέλα. Για σύνερθε λίγο ρε. Για σύνερθε, έχεις εσαλώσει. Υπάρχει γυναίκα που να ερωτευτεί αυτό το καύκαλο? Υπάρχει. Για πες μου. Και θα γίνει η γυναίκα μου. Ναι, δεν μου ζήτησε τίποτα.
Μοναχά τον έρωτά μου. Το μόνο που της έδωσε είναι 70.000 ευρώ για τον νηφικό. 70.000 ευρώ για νηφικό. Ποιος είσαι ρε, ο πρίγκιπας Γουίλιαμ? Ο γάμος μας θα είναι βασιλικός. Βλέπω τη γλάστρα. Ανυπομονώ να γίνει γρήγορα ο γάμος. Να ζήσουμε την πρώτη μας νύχτα. Και την τελευταία. Σιγά μην ξυπνήσεις, Μιχαλάκη. Αγισίλα, Έλα. θα της κάνω ένα σεξ. Τι θα της κάνεις? Ένα σεξ. Για δεν της κάνεις δύο το ένα δώρο. Να μην πάρει αέρα. Φοβάσαι μην την κακομάθεις. Όσο με ξέρεις. Αγισίλα, πρόσεξε. Με ξέρεις, εγώ στο σεξ. Όταν κάνεις αναρρόφηση φοβάμαι. Όχι τίποτα άλλο, ο παπάς δεν έχει τελειώσει τον άνθρωπο. Αγισίλα, πώς με προσέχεις παιδιόθεν. Πρόσεξε. Εγώ στο σεξ είμαι... Καλά, άμα το θυμηθείς μου το λες. Αγισίλα, θα την ξαπλώσω. Στα σύννεφα. Θα πέσετε από εκεί. Θα την ξαπλώσω κάτω. Μόνος σου. Θες και 4 να σε βοηθήσουν. Όπως θα είναι ξαπλωμένοι αυτοί κάτω, ο ένας θα σου κρατάει το ένα χέρι, ο άλλος το άλλο χέρι, ο ένας το ένα πόδι, ο άλλος το άλλο πόδι και θα σε πηγαινοφέρνουνε. Πήρα, δώσε, πήρα, θα κάνεις έναν ερωτόνο τρελό και φάνει τη λεπτιά σου φουρό. Και θα μείνει έγκυος. Μάλλον εσύ θα μείνεις στον τόπο. Εν τόπο, τι πας εκεί. Λάνεις με ύφωνες. Δεν τρέπεσαι ρε, γαμπρός σε πάω και λάνεις. Τι κάνεις. Πού το έχω. Τι κάνεις εκεί. Πού το έχω. Εκεί που ψάχνεις δεν υπάρχει τίποτα. Το βρήκα. Λοιπόν, απάντα εσύ. Πες ο Μιχάλης δεν μπορεί να μιλήσει, είναι απασχολημένος. Παντρεύεται. Καλά, σκάσε. Παντρεύεται. Βούλος τότε. Άσε με. Εντάξει, ξέρεις εσύ, παντρεύεται. Παρακαλώ. Ποιον? Το Μιχάλη. Α, δεν μπορεί να σας μιλήσει ο Μιχαλάκης τώρα, παντρεύεται. Ναι. Ο Μιχαλάκης. Ναι. Ναι, θα του το πω. Ναι, θα του το πω. Θα του το πω, μείνετε ήσυχοι. Μα τι θα μου πεις. Καλύτερα να μην σου πω. Αγισίλα, μη με κρατάς σε αγωνία. Πες μου, τι συμβαίνει. Άρα μην κάνεις έτσι, ρε. Η νύφη ήταν, Ρωτάει αν πήρες τα χάπια για το ουρικό οξύ. Τα πήρα. Τα χάπια για την πίεση τα πήρες. Τα πήρα. Τα χάπια για την καρδιά σου τα πήρες. Τα πήρα. Καλά έκανες και τα πήρες. Νύφη δεν θα πάρεις. Παντρεύεται στον Νιοχώρη. Παίρνει άλλο συνταξιούχο τον Παναγιώτη που την έχει μεγαλύτερη. Ποια έχει μεγαλύτερη. Η σύνταξη, ρε. Μην μου κάνεις έτσι. Είναι άτιμη. Είναι άτιμη. Είναι με νεοχωρίτη. Η Μιχαλίδα. Μα το τσέπη σου μην το χάσεις. Όχι, θα πάω να τη βρω. Πάω να τη βρω. Πας από εκεί. Πρέπει να ανταλλάξω μπαταρίες. Πάω να τη βρω. Έλα, φύγε. Πάω να τη βρω.